Γεια σας παιδιά, ο Ανδρέας εδώ και βασικά Greek Comment YouTube εδώ. Και σήμερα το βλέπετε στο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν θα το παίξω. Αυτό διαγράψτε το. Μισό λίγο. Λοιπόν, λοιπόν, League of Legends. Θα σας δείξω σήμερα πώς κατεβάζουμε το Badnicam. Για φίλους μου γενικά, βασικά όχι το Badnicam, το Team Fortress 2. Λοιπόν, πάμε στο Google, χέστε αυτά και γράφουμε, βασικά εμένα επειδή είναι λίγο κάπως, Google, Instagram. Και πάτε εδώ πέρα. Πρέπει να κατεβάσετε δύο πράγματα. Το Steam, αυτό εδώ πέρα. Steam. Πάτε εδώ. Βασικά download Steam. Πας εδώ, download, Steam download, κάνεις αυτό εδώ το πράγμα, πατάς αυτό εδώ πέρα, το έχω ήδη, θέλω να το κατεβάσω, μετά, πας σε αυτό εδώ, μπαίνεις εδώ πέρα, θα στο βγάλει, θα σου λέει εκτέλεση και τέτοια, και πας εδώ πέρα. Παιδιά, πας εδώ και ψάχνεις και γράφεις, όχι, πας εδώ και γράφεις Team Fortress 2. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως, λοιπόν, να, Team Fortress 2. Πας κοινότητα και πας αρχική. Το τεράρια είναι αυτό. Ναι, μισό το έχω. Το προφίλ μου. Τι είναι αυτό? Α, πες εδώ. Α, what the fuck. Πες εδώ. Εγώ το έχω και από κινητό και μετά στο κατάστημα και γράψε εδώ το παιχνιδάκι σου. Fortress 2 είναι δωρεάν και κάνατε κάπου θα σας λέει μισό αυτό εδώ πέρα, εκκίνηση παιχνιδιού, θα σας λέει εγκατάσταση εμένα επειδή το έχω κατεβάσει και θα σας κάνει 2-3 ώρες. Ναι, κάτσε, μισό να δούμε το βιντεάκι. Βασικά, ο
βάζει και λεφτά. Εγώ έχω 70 λεπτά επειδή τα έχετε τελειώσει. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe, comment και ένα share για να το δουν οι φίλοι σας.